Τώρα, μιλήσαμε πριν για θέατρο με τους πρώτους μας καλεσμένους, μιλήσαμε για φυσιοθεραπεία. Θα περάσουμε όμως και στο χώρο του κουκλοθέατρου και θα καλησπερίσω στο σημείο αυτό την Εβίτα την Αγγέλη. Καλησπέρα, Εβίτα. Καλησπέρα. Χαιρόμαστε που σε έχουμε μαζί μας. Και θα μιλήσουμε για μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα παράσταση που θα κάνετε, θα ανεβάσετε, την Κυριακή στο Πολυθέατρο στις 11 το πρωί και στις 6. Και βέβαια είναι κουκλοθέατρο, όπως είπα. Καλύτερα όμως να μας τα πεις εσύ. Ναι. Με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα Κουκλοθεάτρου, που είναι στις 21 του μήνα, είναι Δευτέρα, οπότε Δευτέρα ήταν δύσκολο να κάνουμε μια εκδήλωση για παιδιά. Προτιμήσαμε λοιπόν στη συνεργασία με το Πολυθέατρο να παρουσιάσουμε στον κόσμο αυτή την παράσταση. Λέγεται «Όταν οι καμπάνες σταμάτησαν τον πόλεμο». Είναι ένα γνωστό παραμύθι του Τζιάννη Ροντάρη. Ο Ροντάρη είναι ένας παιδικός συγγραφέας, ίσως είναι ο καλύτερος παιδικός συγγραφέας του 20ου αιώνα. Η ιστορία είναι ένα αντιπολεμικό έργο, όπου καταφέραμε και το κάναμε μια κουκλοθεατρική διασκευή που να είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες. Και με μεγάλη μας χαρά την Κυριακή θα το παρουσιάσουμε στο κοινό. Αυτή η παράσταση να πω ότι την έχουμε παίξει και σε κάποια σχολεία, αλλά είναι πρώτη φορά που την παίζουμε σε ένα θέατρο, εκεί δηλαδή που ανήκει και το κουκλοθέατρο. Ο χώρος του κουκλοθέατρου είναι μέσα σε ένα θέατρο. Πολύ ωραία. Και είναι και ωραία η αφορμή, Παγκόσμια Μέρα Κουκλοθέατρο. Οπότε να πιαστώ από εκεί και να πούμε και δύο-τρία πράγματα για το κουκλοθέατρο. Καταρχήν, να μας πεις πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι. Γιατί, εντάξει, δεν είναι έχουμε συνηθίσει το κλασικό θέατρο να είναι κάποιος ηθοποιός, αλλά με κουκλοθέατρο είναι λίγο παράξενο. Κοιτάξτε, το κουκλοθέατρο είναι μια μορφή τέχνης που είναι άρρηκτα συνδεδεμένη και με όλες τις υπόλοιπες. Έχουμε στον κόσμο, στο ευρύ κοινό, το κουκλοθέατρο θεωρείται ότι απευθύνεται μόνο σε παιδιά. Το κουκλοθέατρο απευθύνεται και σε ενήλικες. Μέσα από την κούκλα μπορούμε να περάσουμε νοήματα όπως θα μπορούσε να τα περάσει και ένας ηθοποιός. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή, την ώρα της παράστασης, η κούκλα γίνεται ο ηθοποιός. Στη συγκεκριμένη περίπτωση τώρα, εμείς στην Κυριακή παρουσιάζουμε ένα παιδικό θέατρο, που όμως πάντα και στις παιδικές παραστάσεις αλλά και στις παραστάσεις και στα παιδικά βιβλία πάντα πρέπει μια παράσταση παιδική να μπορεί να την παρακολουθήσει με ευχαρίστηση και ένας μεγάλος. Τότε θεωρείται πετυχημένη. Το κουκλοθέατρο έχει πολλές μορφές. Έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε μια σκηνή που από πίσω παίζουν οι κούκλες. Στη δική μας την παράσταση χρησιμοποιούμε άλλους τρόπους. Έχουμε κούκλες άμεσου χειρισμού. Κούκλες άμεσου χειρισμού είναι οι κούκλες που τις χρησιμοποιούμε κατευθείαν με τα χέρια μας. Δεν είναι η κλασική γαντόκουκλα. Έχουμε και χειροποίητες γαντόκουκλες, Muppet, που είναι οι κούκλες που πολλοί τις ξέρουν, που μιλάει το στόμα τους. Και μαρότες, που είναι κούκλες που κινούνται με βέργες. Έτσι λοιπόν το κουκλοθέατρο μας μαγεύει και εμάς, μαγεύει και τα παιδιά. Και ένας λόγος που το επέλεξα είναι γιατί πάντα μου άρεσαν οι ιστορίες. Μου άρεσε να διαβάζω ιστορίες, μου άρεσε να γράφω ιστορίες και μέσα από το κουκλοθέατρο κατάφερα και να τις ζωντανέψω. Είναι εύκολο κάποιος να ασχοληθεί με αυτό, με το κουκλοθέατρο? Κοιτάξτε, είναι εύκολο, δεν μπορώ να δώσω μια απάντηση αν είναι εύκολο ή όχι. Πρέπει να το αγαπήσεις και πρέπει να δουλέψεις πάρα πολύ. Σε όλες τις τέχνες μπορεί κάποιος να έχει την έφεση να ζωγραφίζει ωραία ή να τραγουδάει. Αν όμως δεν το καλλιεργήσει, αν δεν το μάθει καλά, θα το κάνει σε ερασιτεχνικό επίπεδο. Εννοώ δηλαδή ότι θα το κάνει για να περνάει καλά αυτός, επειδή του αρέσει. Όταν θες κάτι όμως να το δώσεις στα παιδιά, να το δώσεις στο κοινό, έχεις και μία ευθύνη. Και η ευθύνη αυτή είναι να μπορέσεις να το παρουσιάσεις έτσι, ούτως ώστε και το κοινό να μπορέσει να την αγαπήσει αυτή την τέχνη. Ναι, σαφέστατα. Είναι πολύ σημαντικό όλο αυτό που μας λες. Τώρα όμως να σε πω λίγο και στο κομμάτι της κούκλας. Μας είπες, υπάρχουν πάρα πολλά είδη. Τις κούκλες τις φτιάχνεις εσύ, τι ακριβώς συμβαίνει? Στο εμπόριο κυκλοφορούν κάποιες κούκλες. Όμως πάντα στις παραστάσεις, επειδή είναι πολλές οι απαιτήσεις που έχει η κούκλα ηθοποιός. Η κούκλα μπορεί να θέλει να κάνει μια κίνηση που δεν μπορούμε να τη φανταστούμε εμείς ή που δεν μπορούμε να τη βρούμε. Οπότε πάντα στο κουκλοθέατρο τις περισσότερες φορές χρειάζεται κάποιος να φτιάξει τις κούκλες. Στην προκειμένη περίπτωση έγινα και εγώ λίγο μάστορας και άρχισα να φτιάχνω και εγώ τις κούκλες. Και στην παράστασή μας οι κούκλες είναι χειροποίητες. Αν όσοι ασχολούνται με το κουκλοθέατρο, εκτός από το χώρο που γίνονται οι παραστάσεις, έχουν και ένα μικρό δωματιάκι, που συνήθως είναι όλα ανακατεμένα και υπάρχουν κάθε είδους εργαλείο. Ό,τι έχει ένας μαραγκός, το έχει και ένας κουκλοπαίχτης, κουκλοποιός. Νομίζω ότι πρέπει να κανονίσουμε μία φορά να μας δείξεις πώς φτιάχνουμε κούκλες, έτσι να το κάνουμε. Ναι. Θα πάρω εδώ το Θοδωρή με την κάμερα και θα έρθουμε. Ναι, αλλά πρέπει να ετοιμαστείτε να πονέσουν τα χέρια σας. Να δείτε και τα δικά μας πώς είναι, να τα φτιάχνουμε. Εντάξει, θα τις φτιάξεις εσύ, εγώ θα κάθομαι. Εγώ θα παρατηρώ, θα μαθαίνω. Θα σας δώσω τις εμψυχώσεις. Σωστό. Έτσι.
Οι κούκλες αποσύρονται ή είναι διαβίου ηθοποιοί? Είναι διαβίου ηθοποιοί. Η κάθε κούκλα μπορεί στα χέρια ενός άλλου κουκλοπαίχτη να αποκτήσει άλλη υπόσταση, άλλο χαρακτήρα, γιατί η κάθε κούκλα έχει ένα χαρακτήρα, έχει προσωπικότητα, έχει ένα συγκεκριμένο χαρακτηριστικό που την κάνει να διαφέρει και που την κάνει να τραβήξει το κοινό. Και σίγουρα η σχέση του κουκλοπαίχτη και της κούκλας είναι πολύ στενή και μπορεί, άμα την πάρει κάποιος άλλος, να την παίξει με άλλο τρόπο. Γιατί ακόμα και οι κινήσεις και όλα αυτά είναι πράγματα που είναι και βιώματά μας, είναι πράγματα που τα έχουμε δει από που παρατηρούμε τους γύρω μας πώς κινούνται. Οπότε στα χέρια κάθε κουκλοπαίχτη η κούκλα ίσως να αποκτάει και άλλο χαρακτήρα. Και βέβαια φαντάζομαι έχεις και εσύ κάποια αγαπημένη σου κούκλα, έτσι? Έχω, ναι, βέβαια. Δεν την έφερες μαζί, έπρεπε να τη φέρεις μαζί σήμερα, να την γνωρίσεις. Θα την δείτε την Κυριακή. Α, θα συμμετάσχει λοιπόν. Ναι, βέβαια. Μάλιστα, οπότε να μην ρωτήσω καλύτερα, μην την αποκαλύψουμε ποια είναι, για να έχουμε αγωνία. Όχι, δεν την αποκαλύψουμε, όχι. Να σας πω λίγα λόγια και για την παράσταση, Ακριβώς. να σας πω για την ιστορία. Είναι ένα αντιπολεμικό έργο, όπου είναι δύο αντίπαλα στρατόπεδα που μάχονται συνεχώς ο ένας να κερδίσει τον άλλον. Κάποια στιγμή λοιπόν, ενώ όλη η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο και είναι ένας πόλεμος χωρίς σταματημό, ξεμένουν από πυρομαχικά και οι δύο πλευρές. Αποφασίζουν τότε λοιπόν οι δύο στρατηγοί να κατεβάσουν τις καμπάνες, να πάρουν τα παιχνίδια των παιχνιδιών, ό,τι έχει σίδηρο να το λιώσουν για να μπορέσουν να φτιάξουν πυρομαχικά. Τότε λοιπόν έρχεται η στιγμή που επεμβαίνουν τα παιδιά και δίνουν μια δική τους λύση. Δεν θα σας το πω ούτε τη λύση, ούτε το μυστικό που έχουν τα παιδιά. Όχι, γι' αυτό. Ναι. Αλλά νομίζω είναι πολύ ενδιαφέρουσα η ιστορία. Το σημαντικό στην παράσταση είναι ότι προσπαθεί να δείξει όλες τις πτυχές που έχει ο πόλεμος, πώς το βλέπουν οι στρατηγοί, πώς το βλέπουν οι γονείς, πώς το βλέπουν τα παιδιά, τι μπορεί να περάσει μια οικογένεια όταν αναγκάζεται κάποιος να φύγει για να πολεμήσει ή όταν αναγκάζεται να χάσει το σπίτι του. Και βέβαια φαντάζομαι και το κουλοθέατρο, όπως και το ίδιο το θέατρο, έχει και ένα παιδαγωγικό χαρακτήρα και διδακτικό χαρακτήρα. Κοιτάξτε, πάντα τα κείμενα που είναι για παιδιά πρέπει να έχουν την κατάλληλη επεξεργασία. Εννοώ δηλαδή ότι πρέπει ένας εκπαιδευτικός να δει το κείμενο και να το προσαρμόσει στις κατάλληλες ανάγκες των παιδιών. Εμείς το έχουμε κάνει αυτό. Είμαι και εγώ εκπαιδευτικός και η κυρία Γιάννα Νότη που έχει επιμεληθεί και αυτή το κείμενο είναι και αυτή εκπαιδευτικός. Οπότε προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι που να απευθύνεται και σε όλα τα παιδιά, αλλά και να περνάει τα νοήματα που θέλουμε. Τέλειο. Οπότε είμαστε και συνάδελφοι από άλλη οπτική. Για να μιλήσουμε όμως λίγο, να σε πάω και στα του Βυσσινόκηπου, γιατί από ό,τι ξέρω κάνετε μια πολύ καλή δουλειά και θα ήθελα να μας πεις 2-3 λόγια για τον Βυσσινόκηπο. Ναι, ο Βυσσινόκηπος είναι 2 ετών. Εδώ και 2 χρόνια λοιπόν έχουμε αυτό το εργαστήρι τέχνης και εκπαίδευσης. Προσπαθούμε να εισάγουμε τα παιδιά στην τέχνη μέσω της εκπαίδευσης. Είναι μια μορφή εκπαίδευσης όπου σε άλλες χώρες γίνεται στο σχολείο. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν γίνεται, γι' αυτό είμαστε εμείς και το κάνουμε. Αυτό είναι σώρο δεν γίνεται. Σίγουρα, ναι. Στο Βυσσινόκηπο λοιπόν κάνουμε κουκλοθέατρο, θεατρικό παιχνίδι, μουσική και λογοτεχνία. Προσπαθούμε να φέρουμε τα παιδιά σε επαφή με την τέχνη, να τη γνωρίσουν, να την αγαπήσουν και μέσα από αυτήν μπορούμε να δούμε και πιθανές κλίσεις των παιδιών, αλλά το σημαντικότερο είναι να βρουν τα παιδιά κάτι που τους αρέσει, κάτι που μπορεί να τα κάνει να ξεφύγουν από την καθημερινότητα, να βρουν μια μορφή τέχνης που θα τα ακολουθεί σε όλη τους τη ζωή για να νιώθουν καλύτερα αυτά. Τα παιδιά χωρίζονται ανάλογα με ηλικίες. Είναι πάντα ένα συγκεκριμένο τμήμα που είναι μια κλειστή ομάδα. Είναι πάντα η ίδια ομάδα. Φαντάζομαι θα το ξέρεις και εσύ ότι όταν είμαστε μια ομάδα, τα ίδια παιδιά πάντα μπορούμε πιο εύκολα και να απελευθερωθούμε, μπορούμε να εκφραστούμε, μπορούμε να βγάλουμε πράγματα από μέσα μας, μπορεί να δεθούμε. Καταφέρνουμε παιδιά που είναι τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες, που ποτέ δεν θα έκαναν μεταξύ τους παρέα, να καταφέρουν να συνεργαστούν. Μαθαίνουμε να μην φοβόμαστε να αγγίξουμε τον άλλο, να μην φοβόμαστε να μιλήσουμε, να μπορούμε να εκφραστούμε, να πούμε τη γνώμη μας. Μπορώ να πω ότι προσπαθούμε να πλάσουμε χαρακτήρες, να πλάσουμε τα παιδιά, να πλάσουμε τους αυριανούς ενεργούς πολίτες. Πολύ σημαντικό. Η τέχνη βοηθά σίγουρα σε όλα αυτά τα θέματα. Αλλά αλήθεια, μια ερώτηση που ίσως ξέχασα να την κάνω. Πώς βλέπεις τα παιδιά σαν κοινό? Πολλοί λένε ότι είναι οι ευστηρότεροι κριτές. Είναι απαιτητικό κοινό. Πάντα το κοινό είναι απαιτητικό και καλά κάνει και είναι. Αυτό που ξέρω είναι ότι στις μικρές ηλικίες πρέπει πάντα να υπάρχει δράση. Πρέπει τα παιδιά να μην βαριούνται.
πρέπει να προσαρμόσεις το κείμενο και όλη την παράσταση έτσι, ούτως ώστε να κρατάς το ενδιαφέρον τους. Μπορεί μια παράσταση να τη δει ένας μεγάλος και να πει είναι μια χαρά, κράτησέ την. Όμως όταν τη δει ένα παιδί να κουραστεί. Γι' αυτό και εγώ προσπαθώ, επειδή το βλέπω και καθημερινά, επειδή κάνουμε κουκλοθέατρο και κάνω και στα παιδιά καθημερινά, παίζω κουκλοθέατρο, πάντα κρατάω τα καλά στοιχεία και προσπαθώ να τα βάζω και μέσα στις παραστάσεις. Είναι αυστηρό κοινό, είναι δύσκολο κοινό, αλλά αυτό είναι που μου αρέσει και με τα παιδιά μου. Σωστό. Είναι αυτή η πρόκληση που αντιμετωπίζει οποιοδήποτε ασχολείται όχι μόνο με το κουκλοθέατρο και με το παιδικό θέατρο και τις παιδικές σκηνές. Και με την παιδαγωγική εννοείται. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν ότι την Κυριακή 11 ώρα το πρωί και 6 το απόγευμα είναι αυτή η πολύ όμορφη παράσταση που έχετε ετοιμάσει στο Πολυθέατρο. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω μετά από την Κυριακή τι συμβαίνει, τι ετοιμάζεις, αν ετοιμάζετε κάτι. Ναι. Έχουμε και άλλη παράσταση στα Σκαριά. Υπάρχουν και κάποιες ακόμα παραστάσεις που είναι έτοιμες, δεν τις έχουμε παίξει ακόμα στο κοινό. Νιώθουμε κι εμείς, επειδή είναι ακόμα νωρίς για εμάς, θέλουμε να νιώθουμε έτοιμοι. Έχουμε μια ακόμα παράσταση που λέγεται Το Σπίτι του Μάρτη, που είναι ένα λογοτεχνικό κείμενο της Λότη Πέτροβιτς Ανδρωτζοπούλου, που πραγματεύεται το διαζύγιο. Που μέσα από αυτή την παράσταση τα παιδιά με πολύ απλό τρόπο και αγγίζονται τις ευαίσθητες χορδές τους, αλλά χωρίς να πονάει. Μιλάει για το διαζύγιο, πώς ένα παιδί βιώνει το χωρισμό, αλλά και πώς τελικά πάλι το ίδιο το παιδί καταφέρει να βρει λύση και να υπάρξει μια ισορροπία ανάμεσα στους δύο γονείς που κάνουν χωριστά πια τη ζωή τους. Μάλιστα, οπότε έχετε δράση, να περιμένουμε. Υπάρχουν πολλά πράγματα, βέβαια. Ναι, υπάρχουν πολλά πράγματα που έχουμε από πίσω. Απλώς θέλουμε πρώτα να γίνει αυτό, γιατί αυτή η παράσταση έχει ακόμα πολύ δρόμο. Θέλουμε να την παίξουμε και σε άλλες πόλεις, οπότε έχουμε ακόμα δρόμο. Σας το εύχομαι. Είναι καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε γενικότερα, γιατί είναι σημαντικό. Νομίζω και το κουκλοθέατρο δεν είναι και ιδιαίτερα διαδεδομένο στην πόλη, από όσο γνωρίζω. Ναι, γίνονται πολλές προσπάθειες. Το κουκλοθέατρο γενικότερα στην Ελλάδα δεν είναι τόσο διαδεδομένο. Να σου πω και ένα ιστορικό στοιχείο, που το κουκλοθέατρο έχει 25.000 έτη ιστορίας. Όμως προχωρούσε μαζί με τις υπόλοιπες τέχνες. Τον 7ο όμως αιώνα, οριστικά, απαγορεύτηκε από τον Πάπα. Γιατί θεωρούσε ότι ξέφευγε από τις δυνατότητές του, τις δυνάμεις του. Πάντα το κουκλοθέατρο ήταν συνδεδεμένο με τις θρησκευτικές τελετουργίες, αναπαριστούσε ό,τι έλεγαν, αυτά που έλεγε ο Πάπας ή οποιοδήποτε άλλος, τα αναπαριστούσαν με κούκλες. Τον 7ο αιώνα απαγορεύτηκε εντελώς το κουκλοθέατρο και έτσι άρχισε σιγά σιγά να μην εξελίσσεται, αλλά να εξελίσσεται πιο περιθωριακά σε σχέση με τις άλλες τέχνες. Να είναι ουσιαστικά απαγορευμένο. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν και στις μέρες μας δεν είναι τόσο, στην Ελλάδα τουλάχιστον, δεν είναι τόσο διαδεδομένο όσο θα έπρεπε. Ορίστε, είναι και κάτι που δεν γνωρίζουμε, όσο ζεις μαθαίνεις. Και από ό,τι φαίνεται αγαπάς πάρα πολύ, έτσι, νομίζω κινητή κυκλοπαίδεια κουκλοθέατρου. Μπράβο, όμως είναι καλό, γιατί αυτό είναι το μυστικό της επιτυχίας τελικά. Να αγαπάς αυτό που κάνεις και να δουλεύεις σκληρά γι' αυτό. Δουλεύεις σκληρά. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω που ήσουν μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Σας περιμένουμε την Κυριακή. Δεν είναι μόνο για παιδιά, είναι και για μεγάλους. Εννοείται, και θα προσπαθήσω να έρθω είτε στις 11 το πρωί είτε στις 6 το απόγευμα για να απολαύσουμε τη δουλειά σας και να απολαύσουμε και τη μαγεία που προσφέρει το κουκλοθέατρο, γιατί σίγουρα είναι μαγεία. Και που θα κανονίσουμε και το ρεπορτάζ για τις κούκλες. Βέβαια, εννοείται. Τώρα, μόλις πάμε στη διαφημίση δηλαδή και θα το καταδείσουμε. Λοιπόν, ήταν η Εβίτα η Αγγέλη μαζί μας. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και μπορείτε να της μιλήσετε και να σας πει ακόμα περισσότερα για το μαγικό κόσμο του κουκλοθέατρου την Κυριακή 11 το πρωί και 6 που είναι η παράσταση στο Πολυθέατρο.